25 Ιουνίου 1987, ο 50χρονος συλλέκτης γραμματοσύμων Κώστας Βουζίκας έψαχνε τους κάδους της Αθήνας για πεταμένα γράμματα, ούτως ώστε να μαζέψει τα γραμματόσημα από αυτά. Σε κάποια στιγμή εντοπίζει πλαστικές σακούλες με κάτι που στην αρχή νόμιζε πως ήταν χοιρινό κρέας. Ανοίγοντάς τις όμως, ανακαλύπτει πως επρόκειτο για γυναικείο κορμό. Η Ελλάδα μετά από εκείνη την ανακάλυψη δεν θα ήταν πλέον η ίδια. Η ιστορία μας ξεκινά στο όχι και τόσο μακρινό 1985 με τη γνωριμία του 25χρονου Παναγιώτη Φρατζή και της 16χρονης τότε Ζωής Γαρμανή. Οι δύο τους γνωρίστηκαν τον Οκτώβριο του 1985 σε μια καφετέρια κοντά στο Λύκειο που φοιτούσε η νεαρή. Ο Φρατζής φοιτούσε στην Ανώτατη Σχολή Οικονομικών και Εμπορικών Επιστημών. Ήταν γόνος αστικής ευκατάστατης οικογένειας που διέμενε στα κάτω Πατήσια με δική της επιχείρηση ενδυμάτων. Η 16χρονη μαθήτρια Λυκείου ήταν και εκείνη η κόρη ευκατάστατης αστικής οικογένειας που κατοικούσαν στον Άγιο Νικόλαο Πατησίων. Γνωστοί και φίλοι του ζευγαριού μιλούσαν για ένα σφοδρό έρωτα. Εν τέλει, το ζευγάρι παντρεύτηκε το Δεκέμβριο του 1986, όπου και εγκαταστάθηκε στο δικό τους διαμέρισμα επί της οδού Εμιλιανού, κοντά στο σπίτι της οικογένειας του Παναγιώτη. Ο νεαρός Φρατζής εργαζόταν κάθε μέρα στην οικογενειακή επιχείρηση. Οι οικοί του εξήραν την ευγένειά του, όπως και την αίσθηση ευθύνης που τον διακατήχε. Από την άλλη, η νεαρή Ζωή ήταν ένας άνθρωπος γεμάτος όρεξη για ζωή. Η ομορφιά της ήταν δύσκολο να μην μαγνητήσει όλα τα ανδρικά βλέμματα γύρω της. Η συμβίωση ωστόσο δεν ήταν και η πιο ευχάριστη και οι καυγάδες του ζευγαριού ήταν αρκετά συχνοί, σύμφωνα με τα όσα ανέφερε ο Παναγιώτης. Το βράδυ της 24ης Ιουνίου 1987 το νεαρό ζευγάρι βγήκε έξω για να φάνε παγωτό. Όταν σηκώθηκαν για να φύγουν, η Ζωή ζήτησε από το σύζυγό της να συνεχίσουν τη βραδιά τους σε μια μπειραρία για να διασκεδάσουν. Εκείνος όμως της είπε πως ήταν αρκετά κουρασμένος και πως την επόμενη μέρα είχε πρωινό ξύπνημα και έτσι της ζήτησε να πάνε σπίτι. Η νεαρή όμως ήθελε να πάνε να πιούνε ένα ποτό και έτσι το ζευγάρι τσακώθηκε. Φτάνοντας στο σπίτι τους, η Ζωή κατέβηκε από το αμάξι του και ο Παναγιώτης αναχώρησε για να βρει τόπο να το σταθμεύσει. Σύμφωνα με τα όσα ανέφερε ο Φρατζής, η Ζωή ανέβηκε στο διαμέρισμά τους και κλείδωσε την πόρτα, αρνούμενη να του ανοίξει. Ο ίδιος χτύπησε το κουδούνι και προσπάθησε να ανοίξει την πόρτα, όμως η Ζωή δεν του άνοιγε. Αλλά ούτε του μιλούσε. Έτσι, ο Φρατζής κατέβηκε κάτω και πήγε στο περίπτερο στη γωνία για να της τηλεφωνήσει να του ανοίξει. Η νεαρή όμως δεν σήκωσε το τηλέφωνο, αν και ο Παναγιώτης το άφησε να χτυπάει για ώρα. Ο Φρατζής φεύγει από το περίπτερο και επιστρέφει πίσω στο διαμέρισμα, χτυπώντας ξανά το κουδούνι, παρακαλώντας τη Ζωή να του ανοίξει την πόρτα. Εν τέλει, εκείνη του ανοίγει και μπαίνοντας μέσα ξεκινάει δεύτερος καυγάς, αυτή τη φορά για το κλείσιμο της πόρτας. Ο Παναγιώτης και η Ζωή όμως μετά από λίγο τα βρήκανε και έτσι πήγαν στο κρεβάτι τους όπου έκαναν έρωτα. Μετά από 15 λεπτά από το πέρας της πράξης ξανά μάλωσαν. Σύμφωνα πάντα με τα όσα ανέφερε ο Φρατζής, η Ζωή φέρεται να τον αποκάλεσε ανίκανο, λέγοντάς του πως μετάνιωνε για τον γάμο τους. Με τη λογομαχία τους να φουντώνει για τα καλά, σε κάποια στιγμή ο καυγάς τους βγήκε εκτός ελέγχου. Ο Φρατζής ανέφερε πως άρπαξε τη Ζωή και την έσπρωξε με δύναμη στην άκρη του κρεβατιού, χτυπώντας το κεφάλι της, το οποίο ξεκίνησε να αιμορραγεί. Η Ζωή κοίτουταν αιμόφυρτη στο έδαφος. Δεν κινείτο. Ελέγχοντας την εάν είχε σφυγμό, ο Παναγιώτης δεν μπορούσε να νιώσει την καρδιά της να χτυπά. Η Ζωή ήταν νεκρή. Ο Φρατζής πανικόβλητος δεν ήξερε τι να κάνει. Μετά από λίγη ώρα κατέστρωσε ένα σχέδιο να εξαφανίσει το σώμα της νεκρής συζύγου του και να προσποιηθεί πως τον εγκατέλειψε και να την δηλώσει ως ελείπον πρόσωπο. Μέσα στην παράκρουσή του, ο Φρατζής έπιασε το πτώμα της γυναίκας του και το έσυρε μέσα στο μπάνιο του διαμερίσματος. Τότε κατέβηκε ξανά στο αμάξι του, όπου έφερε από αυτό ένα κριτικό μαχαίρι. Άρπαξε από την κουζίνα ένα σφυρί και με εκείνα τα εργαλεία
άρχισε να διαμελίζει τη σωρό της. Επί 4 ώρες ο Φραντζής έκοβε και τεμάχιζε τη ζωή. Ο ίδιος στη συνέχεια δήλωσε πως έκανα εμετό όταν την τεμάχιζα και σταματούσα. Ξαναάρχιζα. Υπήρχε και μια έντονη μυρωδιά από τα αίματα. Όταν τελείωσε το φρικιαστικό του έργο, γύρω στις 4:30 τα ξημερώματα, ο Παναγιώτης τοποθέτησε τα 11 κομμάτια της σωρού της μέσα σε 10 πλαστικές τσάντες και στη συνέχεια τις τοποθέτησε μέσα σε 4 μεγάλα σακούλια σκουπιδιών. Έβγαλε τα σακούλια από το διαμέρισμα και τα πέταξε μέσα στους κάδους απορριμμάτων του Δήμου. Το κεφάλι της το πέταξε σε άλλο σημείο, αφού αφαίρεσε από αυτό τα μάτια, τη μύτη και τα αυτιά, ενώ το χαράκωσε αρκετές φορές για να καταστεί το πρόσωπο της ζωής αγνώριστο. Μία άμορφη μάζα κρέατος. Ο Παναγιώτης θεωρούσε πως διέπραξε το τέλειο έγκλημα. Πέταξε το μαχαίρι του στην πυραϊκή, ενώ απορριμματοφόρο θα μάζευε το πρωί το διαμελισμένο σώμα της ζωής και συνθλίβοντας το περαιτέρω θα κατέληγε στη χωματερή, όπου κανείς δεν θα το έβρισκε ποτέ. Αλλά ακόμη και αν εντοπιζόταν, σε μια εποχή που το DNA ήταν ακόμη άγνωστη λέξη στην Ελλάδα, η ταυτοποίησή του θα ήταν αδύνατη. Η τύχη όμως δεν ήταν με το μέρος του Παναγιώτη, καθώς εκείνη τη μέρα οι οδηγοί απορριμματοφόρων της Αττικής απεργούσαν. Έτσι, την επόμενη μέρα ο 50χρονος Κώστας Βουζίκας, που χόμπι του είχε τη συλλογή γραμματοσύμων, αναζητούσε στα σκουπίδια πεταμένους φάκελους με γραμματόσημα για να προσθέσει στη συλλογή του. Η αναζήτηση του όμως για γραμματόσημα τον έφερε μπροστά στο εμετικό θέαμα του διαμελισμένου σώματος της ζωής. Η αστυνομία κινητοποιείται και η είδηση κάνει αστραπιαία τον γύρο της Ελλάδας μέσω του κρατικού ραδιοφώνου. Η αστυνομία εντοπίζει και προσπαθεί να συναρμολογήσει τα κομμάτια του σώματος της άγνωστης μέχρι εκείνη τη στιγμή νεαρής. Μέσα στις σακούλες που τοποθετήθηκαν τα μέλη της ζωής υπήρχε και μία ματωμένη απόδειξη αγοράς από το κρεοπωλείο του Αναστασίου Δρυμούση. Το κομμάτι χαρτιού ήταν αρκετό για να οδηγήσει την αστυνομία στο κρεοπωλείο επί της οδού Κνωσού, ρωτώντας τον Δρυμούση εάν θυμόταν ποιος αγόρασε την 3η 16 Ιουνίου στις 1:08 το μεσημέρι κρέας αξίας 1.210 δραχμών. Ο Παναγιώτης Φραντζής ήταν ενήμερος για τον εντοπισμό των κομματιών του σώματος της γυναίκας του από τις αρχές. Άμεσα μεταβαίνει στο γραφείο του δικηγόρου του, αναφέροντάς του τα όσα έπραξε και εκφράζοντάς του την πρόθεσή του να παραδοθεί. Το ίδιο τον συμβούλευσε και ο δικηγόρος του και έτσι, προτού καν εντοπιστεί η ταυτότητα του σώματος, ο Φραντζής μεταβαίνει στα γραφεία της Γενικής Αστυνομικής Διεύθυνσης Αττικής, όπου και παραδίδεται, αναφέροντας στους αστυνομικούς «Σκότωσα τη γυναίκα μου, ήταν ατύχημα». Ο δράστης του αποτρόπαιου εγκλήματος υποδεικνύει στους ανακριτές που είχε πετάξει και τα υπόλοιπα μέλη του σώματος της νεαρής. Ο κορμός του σώματος, ή καλύτερα το κύριο μέρος του κορμού του σώματος της ζωής, ήταν εκείνος που εντοπίστηκε μόλις λίγα μέτρα μακριά από την οικία του ζευγαριού. Η σακούλα που είχε τοποθετήσει το κεφάλι της άτυχης ζωής εντοπίστηκε κατόπιν υποδείξεως του δράστη σε κάδο πλησίον της εκκλησίας του Αγίου Παντελεήμωνα. Ερωτηθείς από τους αστυνομικούς για τα γεγονότα εκείνης της νύκτας, ο Παναγιώτης αρχικά τους έλεγε πως δεν θυμόταν και πως όλα ήταν θολά. Σιγά σιγά όμως τα κομμάτια του πάζολ για το τι έλαβε χώρα εκείνη τη νύχτα ενώθηκαν. Όταν τον ρώτησαν πως κατάφερε να κόψει το σώμα με τόση ακρίβεια, ο ίδιος απάντησε «Δεν είναι ανάγκη να δουλεύω σε κρεοπωλείο για να ξέρω. Είναι πολύ εύκολο. Δεν είναι τίποτα το δύσκολο, αρκεί να σημαδεύεις τις κλειδώσεις». Ο Φραντζής από την αρχή μέχρι το τέλος της υπόθεσης υποστήριζε πως ο θάνατος της ζωής προήλθε από κτύπημα του κεφαλιού της στο κρεβάτι. Ωστόσο, ο ιατροδικαστής ανέφερε στο δικαστήριο πως πριν τον θάνατο της 18χρονης κοπέλας προηγήθηκε πάλι και πως ο θάνατός της προήλθε από στραγγαλισμό. Ο υποδιοικητής της Ασφάλειας Αττικής ανέφερε πως βρέθηκαν ασφυκτικά φαινόμενα στον πνεύμονα και την καρδιά. Παράλληλα, ο ιατροδικαστής ανέφερε πως με τον τρόπο που κόπηκε το κεφάλι από το λαιμό υποδηλώνει προσπάθεια του δράστη να εξαφανίσει τα ίχνη στραγγαλισμού από το σώμα. Ο Φραντζής προφυλακίζεται και παραπέμπεται σε δίκη τέλη Σεπτεμβρίου του 1988 για ανθρωποκτονία από πρόθεση και για περιύβρηση νεκρού. Η δίκη
διήρκησε από τον Σεπτέμβριο του 1988 έως τον Οκτώβριο του ίδιου έτους. Εν τω μεταξύ, λίγες μέρες μετά την ανέβρεση των κομματιών, η εφημερίδα Έθνος δημοσίευσε φωτογραφία του πτώματος της ζωής να κοίταται πετσοκομμένη στο μάρμαρο με το σώμα της συναρμολογημένο, χωρίς όμως το κεφάλι, καθώς δεν είχε εντοπιστεί ακόμη μέχρι την ώρα που πάρθηκε η φωτογραφία. Την ίδια λοιπόν φωτογραφία κρατούσαν οι γονείς και συγγενείς της θανούσας, την ώρα που προπυλάκιζαν τον κατηγορούμενο κάθε φορά που εισερχόταν ή εξερχόταν του δικαστηρίου ή όταν μετέβαινε στο διαμέρισμα για υπόδειξη σκηνών. Εντάσεις υπήρξαν και εντός της δικαστικής αίθουσας όταν ένας εκ των συνηγόρων πολιτικής αγωγής είπε στον Φρατζή «Το μόνο που σου μένει τώρα είναι να αυτοκτονήσεις». Ο εισαγγελέας Κυριάκος Καρούτσος, ζητώντας την ενοχή του Φρατζή για ανθρωποκτονία από πρόθεση τελεσθήσα με τρόπο ιδιαζόντος ιδεχθή, ανέφερε στο δικαστήριο πως κανένα ζώο του ζωικού βασιλείου δεν θα έκανε τέτοιο έγκλημα. Κατά την απολογία του, ο Παναγιώτης ανέφερε στο δικαστήριο πως «Παραδέχομαι την κατηγορία της προσβολής νεκρού, αν και δεν μπορώ να δώσω στην πράξη μου αυτή λογική εξήγηση. Τύψεις θα έχω σε όλη μου τη ζωή και δεν θα συγχωρήσω ποτέ τον εαυτό μου που δεν μπόρεσα να δείξω ψυχραιμία. Εννοώ τη στιγμή που πέθανε η Ζωζό. Δεν τη στραγγάλισα. Δεν είμαι φωνιάς και ούτε σκοπεύω να γίνω ποτέ μου». Εν τέλει, την 1η Οκτωβρίου 1988, ο Παναγιώτης κρίθηκε ένοχος ανθρωποκτονίας εκ προθέσεως και περί υβρίσεως νεκρού και του επιβλήθηκε η ποινή της ισοβίου καθήρξεως. Από το 1997, ο Φρατζής λάμβανε εκπαιδευτικές άδειες για να συνεχίσει τις σπουδές του στην Ανώτατη Σχολή Οικονομικών και Εμπορικών Επιστημών, νυν Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών. Τελικά όμως εγκατέλειψε τις σπουδές του μόλις 4 μαθήματα πριν να πάρει το πτυχίο του. Κατά την έκτηση της ποινής του, ο Φρατζής θεωρεί το υπόδειγμα κρατούμενο και σωρία διευθυντών φυλακών, κοινωνικών λειτουργών και σοφρονιστικών υπαλλήλων εξήραν το ήθος του. Έτσι από το 2003 ζητούσε να του επιτραπεί η εφόρον απόλυση. Μετά από 18 χρόνια στη φυλακή, 11 στον Κορυδαλό και περνώντας τα υπόλοιπα του χρόνια σε άλλα σοφρονιστικά ιδρύματα, κατέληξε στις αγροτικές φυλακές Αγίας Κρήτης, κατόπιν δικής του απέτησης, όπου και στις 20 Οκτωβρίου 2005 απολύθηκε με όρους τον περιορισμό της διαμονής του και την εμφάνισή του στον τοπικό αστυνομικό σταθμό. Ο Φρατζής, μετά από την αποφυλάκησή του, απέφυγε και αποφεύγει τα φώτα της δημοσιότητας. Πληροφορίες αναφέρουν πως σήμερα διατηρεί μίνι μάρκετ και έχει δημιουργήσει νέα οικογένεια μακριά από το μακάβριο παρελθόν του.